Αγαπημένοι μου φίλοι, we are back! Πώς είστε, πώς περνάτε τη νέα? Μετά από την μεγάλη αποτυχία της προηγούμενης φοράς, είπα να πάρω ένα τον 5 και ένα τον 2. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα γίνει σήμερα. Το κατοστάρικο έχω καιρό να το πάρω και έχω καιρό να μου το δώσει κιόλας. Ψάχνουμε τα δαχτυλάκια. Έλα να δούμε έτσι για το καλημέρα. Έλα, ένα 100. Τίποτα. Πάμε στο 1 στα 3. Εδώ μου είχε το Χ5 πριν καιρό, αλλά ναι, πήρα από την άλλη μεριά. Δεν το παίρνουν πάρα πολύ. 19, 28, 22. Θέλω να κερδίσω με το πρώτο έτσι, επειδή την προηγούμενη φορά μου την έσπασε, έχασα πολλά. Α, κερδίζει! 29! Με το πρώτο! Και είναι το 57. Για να δούμε. Άλλη μια νίκη για να πιάρω 26. Όχι, είναι το 16, μπερδεύτηκα. 25. 12. Οπότε θα κυνηγήσουμε το άλλο το 2 ευρώ. Και 5 ευρώ. Α, και άλλο 33! Τουλάχιστον 10 ευρώ. Πολύ ωραία. Ωραία, 33 και 29. Για να δούμε. 5 και 5. 10 ευρώ. Ήταν πολύ ωραία. Με το πρώτο πάρα πολύ ωραία. Πάμε τώρα να πάρουμε το άλλο 2 ευρώ. Περιμένετε, μην πάτε πουθενά. Και μην πάτε πουθενά. Το είπα. Λοιπόν, γυρίσαμε το δεκάρικο και πήραμε ένα τον 2, λίρα 100. Έλα να μας τύχει το κατοστάρικο, όχι να μας τύχει πολύ καιρό. Να βγάλουμε και τα σπασμένα της προηγούμενης φοράς. Δαχτυλάκια θέλω και να μου έχει το 100 από κάτω. Όχι. Τίποτα. Ούτε δαχτυλάκια ούτε 100. Β. Ήτα. Πράμα. Β. Ήτα. Πράμα. Περιμένετε να πάω να πάρω το επόμενο. Πήρα το επόμενο και έπαιξα και 4 κρυώσεις σκηνό. Για να δούμε. Είχε κρύο, δεν μπορώ να πηγαίνω συνέχεια. Το διαμάτι το ψάχναμε στο προηγούμενο, στο φαραώ. Απ' δαχτυλάκια, ωραία, δεν ξαναπάω. Μην είναι τώρα 2 ευρώ, να είναι 100. 5, μάλιστα. Τέλος πάντων, σε σχέση με την προηγούμενη φορά, καλύτερο επεισόδιο είναι. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Γεια σας.